το Northern Masters, πρώτο τουρνουά του Masters Cup, του φετινού Masters Cup. Να δούμε ποια ομάδα θα διαδεχθεί την Leicester, που ήταν η νικήτρια του περσινού Masters Cup. Του περσινού Masters Football. Επέμβαση τώρα από τον Glass, τον τερματοφύλακα. Και τώρα η ομάδα της Carlisle προσπαθεί να αντιδράσει. Σκόρερ του 1-2 εδώ κάνει δηλώσεις, λέει ότι θα επιστρέψει η ομάδα του. Μεγάλη ευκαιρία για την Carlisle για να ισοφαρίσει σε 2-2, δεν τα κατάφερε. Να δούμε, θα επιχειρήσει και τρίτο σούτ ο Τιμούρ Κεσπάγια. Θα σκοράρει το hat-trick. Αναμένει, όπως είδαμε, την πάσα. Τιμούρ Κεσπάγια, ευκαιρία για το hat-trick, καθυστερεί, πάει πλάγια. Γλιστράει στη συνέχεια και κάνει την κατοχή της μπάλας. Ο Άντι Γκρις δεν κατάφερε να βγάλει την ομάδα της στην αντεπίθεση. Δυνατή μονομαχία στην συνέχεια. Μάζεψε ο Μόσαλ Γουάιτ. Τιμούρ Κεσπάγια πίσω την μπάλα. 2 λεπτά πριν από την λήξη του πρώτου ημιχρόνου της δεύτερης αναμέτρησης του Masters Cup Northern 2008. Πρόκειται με 2 γκολ του Κεσπάγια. Η Newcastle μείωσε ο Simpson για την Carlisle. Εδώ δεν μπορεί ο Σκοτ. Carlisle θέλει να ισοφαρίσει πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Άστοχο το σουτ πάνω από την εστία του Μούσελ Γουάιτ. Επιστρέφει ο Simpson. Για να δούμε αν θα προλάβει να εκδηλώσει άλλη μια επιθετική προσπάθεια η Carlisle. Απομένουν τώρα γύρω στα 30 δευτερόλεπτα. Στο προηγούμενο παιχνίδι το γκολ σημειώθηκε στα τελευταία στάδια του πρώτου ημιχρόνου. Κεσπάγια. Ο Μίκι Κουίν έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Αυτός έκανε την πάσα. Το σουτ τώρα δεν μπορεί να απειλήσει τον Μούσελ Γουάιτ. 2-1 μπροστά στο σκόρ η Newcastle στο πρώτο ημίχρονο της δεύτερης αναμέτρησης του Masters Cup Northern, του πρώτου τουρνουά του φετινού Masters Football, με τα 2 γκολ του Τιμούρ Κεσπάγια, που λογικά θα τα δούμε σε επανάληψη. Εδώ το πρώτο. Όχι, εδώ είναι το φάουλ που κέρδισε ο Γεωργιάνος με το ξεκίνημα της αναμέτρησης. Εδώ